χωριάδες θα φτάνουν τοπικά τα 7 με 8 και πρόσχερα ακόμη και τα ενεργοφόρα στα κεντρικά και τα νότια καλάγη, ενώ θα πρέπει να σημειώσουμε το χαμηλό αυτό, θα κινηθεί ανατολικότερα την Παρασκευή, τα φαινόμενα μεν θα περιοριστούν στις νοτιότερες περιοχές, αλλά ο καιρός θα διατηρηθεί πολύ κρύος σε όλη την χώρα και θα κρατήσει έτσι περίπου μέχρι και την Κυριακή. Ενδεικτικά, να πούμε ότι στην Αθήνα από τους 17 βαθμούς Κελσίου την Τετάρτη, η θερμοκρασία θα πέσει μόλις στους 10 βαθμούς Κελσίου την ερχόμενη Παρασκευή, ενώ ανάλογη η κατάσταση θα επικρατήσει και στη Θεσσαλονίκη, με τον υδράγιο από τους 17 βαθμούς την Τετάρτη να πέφτει στους 11 βαθμούς Κελσίου την Παρασκευή. Για να δούμε πώς εξελίσσεται και η επιστροφή των εκδρομέων του τριημέρου. Συνδεόμαστε με τον κόμβο της Λιγόδης του Κηφισό που βρίσκεται ο Γιώργος Σαραντάκος και την Εγνατία που βρίσκεται η Λευκή Γεωργάκη. Ξεκινώ με σένα, Γιώργο, ο Μαλάου Λατιού. Καλησπέρα λοιπόν, Κατερίνα, και χρόνια πολλά σε εσένα αλλά και στη Λευκή Γεωργάκη στη Θεσσαλονίκη. Όπως και συμπλέκεις, έχει αρχίσει ήδη να κλιμακώνεται η επιστροφή των